Γεια σας, καλώς ήρθατε στα βοηθητικά βίντεο του Book & Bloom. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να εισάγετε κάποιον πελάτη που δεν έχει λογαριασμό στο Facebook. Το πρώτο βήμα είναι να πατάτε στην καρτέλα Πελάτες. Μετά, στο πάνω αριστερό μέρος, πατάτε στο ροζ κουμπί. Και συμπληρώνετε τα στοιχεία του πελάτη, όπως το όνομα, τηλέφωνο και αν υπάρχει κάποιο email. Μετά συμπληρώνετε τη διεύθυνση και τα γενέθλια του πελάτη. Το επόμενο βήμα είναι να πατήσετε αποθήκευση. Ευχαριστούμε πολύ που προτιμήσατε το Book & Bloom.